Έλληνες οι πονηροί με τα μεγάλα αρχίδια σε ένα νησί κρυφτήκανε και ψάχνανε μυρμήγκια. Το βρήκα τα μυρμήγκια με τα μεγάλα φρύδια. Και έτσι περίμεναν λοιπόν να έρθει κατάλληλη ώρα στους Τρώες να την πέσουνε, να πέσει ξύλο μπούρα. Την άλλη μέρα το πρωί οι Τρώες είδαν την αλογάρα και σκέφτηκαν. Oh, what is this? Απ' τους θεούς είναι η παλιοπουτάνα. Μόλις το είδαν οι φρουροί, το είπαν και στους άλλους. Κι έτσι όλοι μαζί με τη χαρά το έσυραν με τους τροχούς τους μεγάλους. Τραβάτε μαλάκες, τραβάτε! Ντε, βρε, ντε, έλα λογάκι, ντε, δώσε, έλα, ντε. Θα σου λέγα τώρα, αλλά... Ο πόλεμος τελείωσε, σκεφτήκαν τα χαμούρια, και αυτοί σκύνησαν πήδημα με μια μεγάλη φούρια. Πήραν τα στρώματα φωτιά από το πολύ γαμίσι, ώσπου δεν προλάβαινε το χύσι να τα σβήσει. Ο πόλεμος τελείωσε. Ό,τι χαρά μεγάλη. Έλα εδώ, Ελένη, να στον καρφώσω πάλι. Γίνανε πίτα όλοι τους, ξερνάγαν όλη μέρα και οι Έλληνες μέσα στ' άλογο παίζανε με φλογέρα. Θα έλεγα τώρα τι παίζαμε.